πρώτο παιχνίδι στο οποίο παρουσιαστήκαμε πολύ κατώτεροι, περιμέναμε και ξέραμε ότι δεν είμαστε έτοιμοι. Έχουμε ξεκινήσει λίγο πιο αργά από όσο πρέπει. Αργήσαμε πολύ να μπούμε στο παιχνίδι. Η αντίπαλη ομάδα ήθελε πραγματικά το παιχνίδι, το ζήτησε, έτρεξε, πάλεψε. Θεωρώ ότι δίκαια κατέκτησε τη νίκη. Άσχετα που οι αστάθμητοι παράγοντες δεν θέλω να στέκομαι, αλλά δεν μπορώ να παραγνωρίσω. Ένα επιθετικό φάουλ κέρδισε ένα φάουλ που μπήκε το γκολ. Αγνόησε μια κόκκινη κάρτα στο τερματοφύλακα που και στην μπάλα τελευταίος παίκτης στη γραμμή της περιοχής. Τη στιγμή που το παιχνίδι πήγαινε τόσο οριακά, θα μπορούσε αν ήταν και σωστό στις αποφάσεις να διεκδικήσουμε κι εμείς κάτι παραπάνω. Άσχετα από αυτό, ήμασταν κατώτεροι από τον αντίπαλο. Ο αντίπαλος δίκαια νίκησε. Δεν παίξαμε ποδόσφαιρο. Ήταν ένα παιχνίδι στο οποίο ήταν φανερό ποιος έβαζε τον γκολ, θα έκανε κάτι, αλλά εμείς έχουμε πολύ δρόμο για να είμαστε αυτοί που πρέπει. Έχουμε ταλέντο, έχουμε καλούς ποδοσφαιριστές, όμως το ποδόσφαιρο πρέπει να είσαι έτοιμος και ψυχικά και σωματικά για να μπορείς να αγωνιστείς. Θεωρώ άξια την ομάδα την αντίπαλη, η οποία πραγματικά στο γήπεδο μπήκε και ζήτησε την νίκη. Αυτά. Τα συγχαρητήριά μου στο παιδί. Επειδή την Κυριακή θα συναντηθείτε πάλι για το πρωτάθλημα, πιστεύετε ότι άλλο το παιχνίδι αυτό και άλλο το παιχνίδι της Κυριακής? Σίγουρα θεωρώ ότι έχουμε μια εβδομάδα χρόνο ακόμα. Είδαμε κάποια πράγματα, μπορούμε κάποια πράγματα να διορθώσουμε και σίγουρα πάνω απ' όλα πρέπει να διορθώσουμε πραγματικά τη διάθεση. Πρέπει να ζητήσουμε το παιχνίδι. Το ποδόσφαιρο είναι ένα δίκαιο άθλημα και αν δεν παλέψεις δεν μπορείς να πετύχεις πράγματα. Αυτό είναι σίγουρο. Δεν αρκεί ούτε το ταλέντο, ούτε μια καλή ποδοσφαιρική σκέψη. Θέλει να μοχθείς και να παλέψεις πραγματικά για να κατακτήσεις την νίκη. Η αποβολή από τον πάγκο σε τι οφείλονας, διαμαρτυρίες του ΔΕΗ? Διαμαρτυρήθηκα στον επόπτη που κατά επανάληψη ήταν λανθασμένες υποδείξεις πάρα πολλές φορές. Δεν υπήρχε ούτε παρεκτροπή, τίποτα. Είπα, σήκωσα το χέρι μου να προσέξει. Φυσικά, αν είναι δυνατόν, απίστευτα άπειρα παιδιά, διαιτητές που τον ξέρουμε για αυτό το διαιτητή, ο οποίος πάρα πολλές φορές άσχημες διαιτησίες. Δεν έχω κάτι με το διαιτητή, αλλά θα έπρεπε να είναι πιο προσεκτικός. Ειδικά στην περίπτωση του Αποστολίδη, στη γραμμή της περιοχής, έκανε έξω από την περιοχή και επιχείρησε να πιάσει την μπάλα. Δεν πήγε η μπάλα στα χέρια του. Γι' αυτό είναι κόκκινο. Επιχείρησε να πιάσει την μπάλα. Έκανε επαφή με την μπάλα, την άφησε και είδατε τα υπόλοιπα. Και τέλος, όλη αυτή η κατάσταση με την Ένωση Δέλτα και Γάμα Εθνική σας βρίσκει σύμφωνος? Σίγουρα υπάρχει ένα λαλούμι τη στιγμή που υπάρχουν οικονομικά προβλήματα και η αντιμετώπιση είναι τόσο ριζοσπαστική, να μεγαλώνουν τα προβλήματα, οι μετακινήσεις και η πολιτεία να αποφεύγει να μην βοηθάει τα σωματεία. Σίγουρα συνεχίζουν στα πλαίσια που βαδίζει και η κοινωνία να βοηθούν τους ισχυρούς, να βλέπουμε μια ΑΕΚ να παίρνει 2 εκατομμύρια ευρώ. Δεν έχει να κάνει με αυτό, είναι ομάδα της κατηγορίας πλέον και μπήκε από εδώ να απαλλαγεί από τα χρέη. Θα πρέπει η αντιμετώπιση να είναι ίδια. Θα πρέπει και στα άλλα σωματεία να δοθεί χείρα βοηθείας, να δοθούν τα έξοδα, να δοθούν κάποια χρήματα. Συνεχίζει η ΕΠΟ να λειτουργεί με έναν τρόπο που προσπαθούμε να καταλάβουμε αν θέλει να μας βοηθήσει ή αν θέλει να βάλει προβλήματα στις ομάδες. Θέλω να πιστεύω ότι θα πριτανεύσει η λογική, θα βοηθηθούν τα σωματεία για να μην έχουμε φαινόμενα πριν να αρχίσουμε ομάδες να μην κατεβαίνουν να παίζουν, να μην αγωνίζονται, γιατί δείτε και στο δεύτερο όμιλο τεράστιες μετακινήσεις, ξενοδοχεία, χρήματα δεν υπάρχουν. Τα σχέδια πρέπει να έχουν μια λογική, μια βάση, να μπορούν τα σωματεία να ανταπεξέλθουν. Αλλιώς χρειάζονται τη βοήθεια. Αυτό έχω να πω σχετικά με τη καινούργια γάμα Δέλτα Εθνική. Είναι καλό βήμα βέβαια, γιατί και σαν επαγγελματική γάμα Εθνική μόνο προβλήματα έχει να δώσει. Ομάδες ασυνεπείς στα συμβόλαια, στο ΙΚΑ των ποδοσφαιριστών, ήταν επαγγελματίες με αμοιβές χειρότερες από ερασιτεχνών. Τώρα είναι πιο ξεκάθαρα τα πράγματα, αλλά πρέπει και από την πολιτεία να γίνουν πιο ξεκάθαρα απλά. Ωραία, ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εγώ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας. Λοιπόν, πάμε. Συγχαρητήρια για την νίκη και την πρόκληση. Καταρχάς, να είστε καλά, ευχαριστώ. Καταρχάς, είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, μια πολύ ποιοτική και έμπειρη ομάδα. Είχαμε συλλέξει πληροφορίες και αυτό πραγματικά και στο γήπεδο με πάρα πολύ καλούς παίκτες και πολύ ποιοτικούς μέσα στο γήπεδο. Εμείς μπήκαμε πάρα πολύ καλά για 30 λεπτά μέχρι να κάνουμε τον γκολ και λίγο μετά τον γκολ.
Πιστεύω ότι είχαμε πάρα πολύ καλή κυκλοφορία, είχαμε κλείσει καλά τους χώρους, πρεσάραμε καλά στο κέντρο και καταφέραμε να κερδίσουμε και τις προσθέσεις προσωπικές μονομαχίες. Κάναμε τον γκολ, ήθελαμε να κάνουμε τον γκολ, το οποίο μας αντί να μας δώσει όθηση για το καλύτερο, προφανώς τα παιδιά αναπάθηκαν πάνω σε αυτό και μετά ανέλαβε τα ενία του παιχνιδιού ο αντίπαλος, ο οποίος προσπάθησε να συνέλθει από το αρχικό σόφος που υπέστη, να το πούμε έτσι, από την αρχή του παιχνιδιού, όμως που πήγαμε στο ημίχρονο κρατώντας το 1-0. Στο δεύτερο ημίχρονο θεωρώ το παιχνίδι έγινε πιο ανοιχτό, ανέβηκε ο αντίπαλος να ζητήσει τον γκολ. Εμείς προσπαθήσαμε να εκμεταλλευτούμε τις κόντρες. Καταφέραμε στο τέλος να βρούμε τον γκολ. Πιστεύω ότι είχαμε και άλλες στιγμές να κάνουμε και άλλο γκολ. Αλλά θεωρώ γενικά ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος για το πρώτο παιχνίδι για την ομάδα, για τα παιδιά που δείξαν πάρα πολύ προσπάθεια και διάθεση και πιστεύω ότι ήταν πάρα πολύ συγκεντρωμένοι στο σκοπό και στο στόχο που είχαμε θέσει από την αρχή του παιχνιδιού. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά, να δώσω συγχαρητήρια και στην αντίπαλη ομάδα που δείχνει πραγματικά ότι είναι πολύ καλή ομάδα και θεωρώ ότι εφόσον ξέρουμε ότι μαζεύτηκε και αργά, ότι ο χρόνος είναι σύμμαχός της. Σίγουρα το πρωτάθλημα είναι εντελώς διαφορετικό από το παιχνίδι που παίξαμε, σίγουρα οι συνθήκες είναι διαφορετικές και θεωρώ ότι το ένα παιχνίδι μετά άλλο τρόπο παίζουμε στο πρωτάθλημα δεν θα έχει καμία σχέση. Ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ.